Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι εδώ από τη Χαλκίδα, από την Εύβοια. Είμαστε στο λιμάνι της Χαλκίδας και έχω να σας πω ότι λόγω της ναυτικής εβδομάδος έχει έρθει στη Χαλκίδα εδώ στο λιμάνι ένα πλοίο, το οποίο θα το δείτε τώρα, έτσι. Όσοι έχετε κάνει πολεμικό ναυτικό θα ξέρετε τι πλοίο είναι, τι πλοιάριο είναι. Είμαστε εδώ με την κυρία Τεξανού και προσπαθούμε να δούμε και εμείς το πλοίο. Φυσικά μόνο από έξω επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται να τραβήξουμε μέσα βίντεο και το πλήρωμα φυσικά, έτσι. Παγορεύεται. Είναι ο υποπλοίαρχος Μικόνιος, έτσι λέγεται η φρεγάτα, είναι φρεγάτα το πλοίο, έτσι, και από ό,τι μπορείτε να δείτε, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, τα κανόνια και φυσικά οι όλμοι που έχει απάνω, οι βάρκες και πάνω ψηλά που είναι το ραντάρ και λοιπά και λοιπά, έτσι, και φυσικά τα δίδυμα εκεί ψηλά πάνω που χτυπάνε τα αεροπλάνα, έτσι, τα αεροπλάνα. Εκεί πάνω από ό,τι μπορείτε να δείτε είναι το πιλωτήριο, έτσι. Λοιπόν, και εδώ φίλοι μου είναι ένα μεγάλο κανόνι, το οποίο δεν ξέρω τώρα πόσο είναι, δεν γράφει. Φυσικά θα μας το πούνε απάνω, αλλά δεν μπορούμε, όπως είπαμε, να βγάλουμε βίντεο. Θα τραβήξουμε μόνο φωτογραφίες, τραβάει και η κυρία Τεξανού φωτογραφίες, οπότε θα τα δούμε όλα μαζί όταν θα τα ανεβάσει η κυρία Τεξανού. Και ίσως ανεβάσω και εγώ κάποιο βίντεο, θα δούμε, αλλά μάλλον θα τα ανεβάσει η κυρία Τεξανού. Θα τα ανεβάσει η Ελένη. Πάρα πολύ ωραίο το πλοιάριο, έχει και κάμερες απάνω, είναι πάρα πολύ ωραία. Και εδώ όπως βλέπουμε από κάτω είναι και η θάλασσα, έτσι. Αυτά από εμένα, αν σας άρεσε, αν σας αρέσουν ότι ανεβάζουμε με την κυρία Ελένη, λοιπόν, να κάνετε μια εγγραφή, ένα like στο κανάλι της Ελένης και φυσικά και στο δικό μου κανάλι. Εδώ υπάρχει πάρα πολύ κόσμος. Εξηγεί το πλήρωμα τι είναι το κάθε ένα, αλλά εμείς δεν μπορούμε να τραβήξουμε βίντεο μέσα. Όπως είπα, θα τραβήξουμε φωτογραφίες. Και εδώ βλέπετε την Ελένη στο δικό της, στη δικιά της τρέλα που βγάζει τις φωτογραφίες, και έβγαλε, πιστεύω, μπόλικες φωτογραφίες, και θα βγούμε και εμείς. Λοιπόν, αυτά παιδιά, πάμε να μπούμε μέσα να δούμε το πλοίο και θα τα πούμε στη συνέχεια. Και μετά θα πάμε και μία βόλτα στο παζάρι να γυρίσουμε. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Γεια σας.